μίλησε ο διάβολος την ίδια μέρα. Σταμάτησε η καρδιά μου, άρχισε η δράση. Μην αντιστέκεσαι ένα λεπτό, κάτσε να εξηγήσω. Σήκωσε ψηλά τον εαυτό σου όταν μιλήσω. Ο διάβολος την ίδια μέρα. Σταμάτησε η καρδιά μου, άρχισε η δράση. μην αντιστέκεσαι ένα λεπτό, κάτσε να εξηγήσω. Σήκωσε ψηλά τον εαυτό σου όταν μιλήσω. Με το στίγμα χτυπάει πριν λίγες μέρες. Άνοιξα με το διάβολο διάλογο. Δεν ξέρω αν μου βγήκε σε καλό, γι' αυτό και δεν μυρόλογο. Γι' αυτό συνεχίζω, το κράξαμε κι αυτόν. Είναι αλήθεια. Βγαίνουμε να δώσουμε τον όρο πίστη, πίστεψε σε σένα. Βγαίνουμε να δώσουμε το στυλ φωτιά. Με στυλ φωτιά μόνο για σένα. Βρισκόμαστε εδώ και μέρες στην εφαρμογή. Καταστρέφουν τη ζωή τους χωρίς πολύτιμη αρχή. Αυτοκίνητα, ρούχα και κινητά. Στις μέρες μας καλούμε τις γυναίκες κολλασμένα μωρά. Αυτές που καταστρέφουνε τη βάση με πολλά. Βγάλ' τους στα μάτια, αόρατα ονόματα που γίνονται στο πρώτο χτύπημα χίλια κομμάτια. Αναστηθήκαμε, κράζουμε την πόζα, τη φτύνια του ανθρώπου και τη λόξα του να είναι κάποιος δίθεν. Μας μίλησε ο διάολος την ίδια μέρα, πέρα πιο πέρα στο πουθενά. Μια μέρα χάνομαι, ράνομαι, κάνομαι, πηγαίνω, φτιάχνομαι, σιδέο, πιάνομαι, κόβομαι, χάνομαι. Τι μπορείς να πεις, δεν μπορείς να πεις τίποτα. Τα βήματα μου ύποπτα, μη με κοιτάς αμφίβολα. Θα σε κοιτώ επίμονα, το ρόλο που παίζω έμαθα, μπορώ να πω και γρήγορα. Κι έτσι πρέπει και πρέπει, το σκουλίκι να μπει στο μήλο. Κι έτσι γύρω μετά το γύρο σκόνομαι, πέφτω, τρώω το μήλο. Τρώω σένα, πιάσα τη βένα, είμαι τροκτικό. Μη μου στέλνεις σήμα καπνό, δεν είμαι κοντά. Γαμάω φλόρους πως έρχε που την είδαν πότες. Ένα χρόνο μόνο τώρα κι έτσι βρέχει λίγο την πόρα. Συνεχίζω, δεν σταματώ, είμαι το τρένο πάνω στο ρυθμό. Και δεν παίζει στάση, δώσε βάση, εγώ στο δίνω καυτό. Το κάνω να μοιάζει απλό. Είδηση βγάζω πως δεν πρέπει να κάνεις το πρόσωπο σου μπροστά στα μάτια των άλλων. Να πιστεύεις σε σένα με το ίδιο αίμα. Μας μίλησε ο διάβολος την ίδια μέρα. Γι' αυτό το λόγο τα έχουμε με σένα. Ζούμε νύχτα με χαμένα λογικά. Στα δύσκολα σε παίζουμε, κερδίζουμε τη μάχη. Άλλοι κερδίζουν αγάπη. Άλλος έχει το κλειδί κι άλλος περνάει μέσα. Θέλει χρόνο για να διαβαστεί. Γιατί κυκλοφορεί από χέρι σε χέρι καταγγελία. Και φέτος κάποιος θα φέρει την ηρεμία. Κάτι θα σου φέρει χρήμα, κάτι θα σου φέρει τη λύπη. Αλήθεια, η στίχη μου είναι ο λόγος που σε κυνηγάνε φίδια. Από σήμερα μετράω νούμερα, μετράω φάσεις. Δίνω κράξιμο σε όλες τις διαστάσεις. Κέντρο θεραπείας για παράλυτους. Βγήκανε συντήσεις που έχουν μία ώρα δωρεάν χρόνο ομιλίας από ασχετούς αντεγεγάματος. Φούμο, ο τρόπος που ζούμε, εκπροσωπούμε. Βγάζουμε τον πόνο από την καρδιά για να τον δούμε. Στην πολυχού εμείς γαμάμε. Και χώνουμε ρήμες, αβέρτα χώνουμε σε σένα. Κουβέρτα φτιάχνουμε βολικά μέτρα να ακούμε κάπως αλεύτα. Για να τα πούμε, να τα δούμε, να τα ακούμε, να τα ζούμε, να τα ακούμε. Μας μίλησε ο διάβολος την ίδια μέρα. Σταμάτησε η καρδιά μου, άρχισε η δράση. μην αντιστέκεσαι ένα λεπτό, κάτσε να εξηγήσω. Σήκωσε ψηλά τον εαυτό σου όταν μιλήσω. Ο διάβολος την ίδια μέρα. Σταμάτησε η καρδιά μου, άρχισε η δράση. μην αντιστέκεσαι ένα λεπτό, κάτσε να εξηγήσω. Σήκωσε ψηλά τον εαυτό σου όταν μιλήσω.